Σας καλωσορίζουμε στο νέο μας επεισόδιο με την Παλαιά Διαθήκη. Στο προηγούμενο επεισόδιο ασχοληθήκαμε με τον Κάιν και τον Άβελ, τα δύο αυτά παιδιά του Αδάμ και της Εύας, και ο Κάιν συμβολίζει την κακή γενεά, ενώ ο Άβελ συμβολίζει την καλή γενεά. Όταν όμως ο Κάιν σκότωσε τον αδελφό του τον Άβελ, ο Αδάμ και η Εύα έκαναν ένα παιδί, τον Σιθ, όπου το όνομά του, όπως είπαμε, ονομάζεται αντικαταστάτης, αντικατέστησε τον Άβελ, και έχουμε την καλή γενεά του Σιθ. Οι δύο αυτές γενναίες μέχρι και τον κατακλυσμό ζούσαν χωριστά, όμως η γενεά του Κάιν όταν έγινε ο κατακλυσμός καταστράφηκε. Έτσι λοιπόν όλη η ανθρωπότητα μετά τον κατακλυσμό προέρχεται από την γενεά του Σιθ. Μετά το περιστατικό από τον Άβελ και τον Κάιν, όταν ο Κάιν σκότωσε τον αδελφό του τον Άβελ, διαβάζουμε στην Παλαιά Διαθήκη την γενεαλογία του Κάιν και την γενεαλογία του Σιθ. Όμως δεν θα ασχοληθούμε εδώ με την γενεαλογία, δεν θα αναφέρουμε όλα αυτά τα ονόματα τα οποία αναφέρει η Παλαιά Διαθήκη. Όμως διαβάζοντας τις γενεαλογίες αυτές βλέπουμε ότι οι άνθρωποι τότε ζούσαν αρκετά χρόνια. Ο Αδάμ για παράδειγμα έζησε 930 χρόνια, ενώ ο Μαθουσάλα έζησε 969 χρόνια. Αυτό μπορούμε να το ερμηνεύσουμε διότι ο άνθρωπος όταν πλάστηκε και ήταν στον παράδεισο, πλάστηκε ως αθάνατος. Και επίσης εδώ βλέπουμε την Θεία Πρόνοια, διότι λόγω της μακροζωίας η ιστορία παρέμεινε ζωντανή μέχρι και τότε που την έγραψε ο Μωυσής με την Πεντάτευχο. Όταν γεννήθηκε ο Μαθουσάλα ζούσε ακόμη ο Αδάμ, και όταν γεννήθηκε ο Νόε ζούσε ακόμη ο Μαθουσάλα. Ο Νόε έμαθε την ιστορία των πρωτοπλάστων από τον Μαθουσάλα, όπως ο Μαθουσάλα έμαθε την ιστορία των πρωτοπλάστων από τον Αδάμ. Έτσι, όπως είπαμε, κρατήθηκε ζωντανή μέχρι και τα χρόνια του Μωυσή, ο οποίος έγραψε την Πεντάτευχο. Καθώς αυξάνονταν και πληθύνονταν ο κόσμος, βλέπουμε ότι η γενεά του Σιθ με την γενεά του Κάιν αναμίχθηκε, και έτσι η διαφθορά μέσα στους ανθρώπους έγινε πολύ μεγαλύτερη. Η αμαρτία έφερε τη φθορά και έτσι ο άνθρωπος ζούσε λιγότερα χρόνια. Διαβάζοντας το κείμενο λίγο πριν τον κατακλυσμό, λέει ο Θεός: «Δεν θα αφήσω το πνεύμα μου επάνω σε αυτή τη γενεά, διότι έγιναν όλοι οι σάρκες και οι άνθρωποι θα ζουν μόνο 120 χρόνια». Όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, ο Νόε γέννησε 3 γιους, τον Σιμ, τον Χαμ και τον Ιάφεθ, όπου από αυτούς τους γιους έχουμε πλέον την ανθρωπότητα μετά τον κατακλυσμό. Ο Σιμ ήταν μακρινός πρόγονος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, ο Χαμ ήταν πρόγονος των Αιγυπτίων, των φυλών της Αραβίας και της Αφρικής, και ο Ιάφεθ υπήρξε πρόγονος των περισσότερων φυλών της Ευρώπης και της Μικράς Ασίας. Με το πέρασμα του καιρού έβλεπε ο Θεός ότι οι άνθρωποι έγιναν πολύ αμαρτωλοί, όπου μόνο το κακό φόλιαζε μέσα στην ψυχή και την καρδιά τους. Έτσι λοιπόν ο Θεός δεν μπορούσε να αντέξει αυτή την κατάσταση, η δικαιοσύνη του είναι αυτή η οποία δεν άντεξε αυτή την κατάσταση, και έτσι ο Θεός είπε στον Νόε τα εξής: «Το τέλος του ανθρώπου πλησιάζει και θα καταστρέψω κάθε ζωή επάνω στη γη, διότι η αμαρτία πλήθυνε και έφτασε στο απροχώρητο». Ο Νόε όταν τα άκουσε αυτά λυπήθηκε πολύ, όμως ήξερε ότι ο Θεός είχε δίκιο. Τότε ο Θεός πρόσταξε στον Νόε να φτιάξει την Κιβωτό, ένα μεγάλο καράβι όπου θα έμπαινε ο ίδιος μέσα με τη γυναίκα του, τα παιδιά του και τις γυναίκες των παιδιών του, και θα έπαιρνε και από κάθε είδος ζώου θα έπαιρνε ένα ζευγάρι για να το έβαζε μέσα στην Κιβωτό. Το κείμενο γράφει αναλυτικά το πώς ζήτησε ο Θεός να φτιάξει την Κιβωτό από τον Νόε. Δεν θα το αναφέρουμε όμως, και απλά θα πούμε ότι η Κιβωτός μέχρι να την φτιάξει ο Νόε πέρασαν περίπου 120 χρόνια. Ο Θεός εξήγησε στον Νόε το τι ακριβώς θα γίνει με τον κατακλυσμό, ότι θα ρίξει πολύ βροχή και κάθε ζωή που υπήρχε πάνω στη γη θα καταστραφεί. Όμως ο ίδιος, όπως είπαμε, θα σωζόταν διότι θα ήταν μέσα στην Κιβωτό. Θα μπεις μέσα στην Κιβωτό εσύ και η γυναίκα σου, τα παιδιά σου και οι γυναίκες των παιδιών σου. Θα βάλεις επίσης μέσα στην Κιβωτό όλα τα ζώα από ένα ζευγάρι, από ένα αρσενικό και ένα θηλυκό, και θα πάρεις πολλές τροφές και για εσάς αλλά και για τα ζώα για να μπορείς να τα ταΐζεις.
Ο Νόε αγαπούσε πολύ τον Θεό και η καρδιά του ήταν δοσμένη σε Εκείνον και τον ευγνωμονούσε. Και τον ευγνωμονούσε διότι κατάλαβε ότι ο Θεός τους φίλους του, δηλαδή αυτούς οι οποίοι τον αγαπάνε, πάντοτε τους προστατεύει. Όταν έγινε ο κατακλυσμός, ο Νόε ήταν σε μεγάλη ηλικία. Όταν ήρθε η ώρα του κατακλυσμού, ο Θεός είπε στον Νόε: «Μπες στην Κιβωτό, διότι μετά από 1 εβδομάδα θα ρίξω πολύ νερό επάνω στη γη και θα καταστραφούν όλοι οι άνθρωποι και όλα τα ζώα επάνω από το πρόσωπο της γης». Ο Νόε έκανε όπως του είπε ο Θεός. Μπήκαν όλοι μέσα στην Κιβωτό και μπήκαν και όλα τα ζώα. Όταν έκλεισε η Κιβωτός, ξεκίνησε να πέφτει νερό επάνω στη γη και σιγά σιγά ανέβαινε η στάθμη του νερού, πέρασε και όλα τα βουνά, κάλυψε όλα τα βουνά σε όλη την επιφάνεια της γης και δεν έμεινε καμία ζωή επάνω στη γη. Η βροχή αυτή κράτησε για 40 ημέρες και για 40 νύχτες και όσοι άνθρωποι προσπαθούσαν να σωθούν ανεβαίνοντας επάνω στα βουνά, λόγω του ότι η στάθμη του νερού ξεπέρασε και τα βουνά, πλέον δεν μπόρεσε κανένας άνθρωπος να σωθεί. Η γη είχε μεταβληθεί σε μία θάλασσα, παντού υπήρχε νερό και πουθενά δεν φαινόταν στεριά. Το νερό έμεινε επάνω στη γη για 150 ημέρες περίπου. Κάποιοι θα πούν ότι ο κατακλυσμός είναι ένα γεγονός το οποίο δεν είναι αληθινό και είναι μύθος. Θα πρέπει να σας πούμε ότι ο κατακλυσμός είναι αληθινό γεγονός, κάτι το οποίο μας το διαβεβαιώνει ο ίδιος ο Χριστός όταν ήταν επάνω στη γη. Στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, στο 24ο κεφάλαιο, εκεί που μιλάει για την Δευτέρα Παρουσία, ο Χριστός αναφέρει τα εξής. Η Δευτέρα Παρουσία του Υιού του ανθρώπου θα μοιάζει με την εποχή του Νόε. Εκείνη την εποχή πριν τον κατακλυσμό του Νόε, οι άνθρωποι έτρωγαν, έπιναν, παντρευόντουσαν μέχρι και τότε που μπήκε ο Νόε μέσα στην Κιβωτό. Δεν κατάλαβαν τίποτα μέχρι την ώρα που ήλθε ο κατακλυσμός και τους αφάνισε όλους. Έτσι θα γίνει και με την Δευτέρα Παρουσία του Υιού του ανθρώπου. Έτσι λοιπόν βλέπουμε από αυτό το χωρίο το οποίο το αναφέρει ο ίδιος ο Χριστός ότι ο κατακλυσμός ήταν ένα υπαρκτό γεγονός και όχι ένα μυθικό γεγονός. Όταν πέρασε το χρονικό διάστημα που είχε ορίσει ο Θεός, θυμήθηκε τον Νόε και τους ανθρώπους και τα ζώα που ήταν μέσα στην Κιβωτό και σταμάτησε τον κατακλυσμό. Σιγά σιγά τα νερά ξεκίνησαν να υποχωρούν και η Κιβωτός βρέθηκε στο όρος Αραράτ. Ο Νόε άνοιξε το μικρό παράθυρο της Κιβωτού και άφησε να πετάξει ένα κοράκι για να δει εάν είχαν υποχωρήσει τα νερά. Όμως το κοράκι δεν γύρισε ποτέ ξανά, που σημαίνει ότι βρήκε κάπου στεριά. Στην συνέχεια ο Νόε άφησε ένα περιστέρι. Όμως το περιστέρι γύρισε πίσω διότι δεν βρήκε τροφή. Έπειτα από 7 ημέρες ο Νόε ξανααφήνει το περιστέρι για να δει εάν όντως είχαν υποχωρήσει τα νερά επάνω στη γη. Το περιστέρι γύρισε βράδυ και στο ράμφος του κρατούσε ένα κλαδί ελιάς. Τότε ο Νόε ευχαρίστησε το Θεό διότι κατάλαβε ότι τα νερά της γης είχαν υποχωρήσει αρκετά. Ο Νόε περίμενε άλλες 7 ημέρες και άφησε πάλι το περιστέρι. Και όταν το άφησε το περιστέρι δεν ξαναγύρισε πάλι πίσω. Έτσι λοιπόν ο Νόε άνοιξε την στέγη της Κιβωτού και είδε ότι τα νερά είχαν υποχωρήσει πολύ. Είχαν στερέψει και η γη ήταν στεγνή. Τότε ο Θεός λέει στον Νόε: «Βγες από την Κιβωτό, εσύ και η γυναίκα σου και τα παιδιά σου και όλα τα πουλιά του ουρανού και όλα τα ζώα τα οποία έχεις μέσα στην Κιβωτό. Από εδώ και πέρα άνθρωποι και ζώα θα αυξάνεστε και θα πληθύνεστε επάνω στη γη». Έτσι και έκανε ο Νόε, πήρε τους δικούς του και όλα τα ζώα και βγήκαν από την Κιβωτό και με χαρά πάτησαν πάνω στη γη. Τότε ο Νόε έφτιαξε ένα βωμό και έκανε μία θυσία για να ευχαριστήσει το Θεό. Τότε ο Θεός είπε ικανοποιημένος: «Δεν θα ξανακαταραστώ τη γη για τις αμαρτίες των ανθρώπων. Δεν θα ξανακαταστρέψω κάθε ζωντανή ύπαρξη όπως έκανα τώρα με τον κατακλυσμό. Η γη από εδώ και πέρα θα γνωρίζει τη σπορά και το θερισμό, το κρύο και τη ζέστη, το καλοκαίρι και την άνοιξη και δεν θα πάψουν οι μέρες να διαδέχονται τις νύχτες». Ο Θεός ευλόγησε τον Νόε και τους γιους του και τους είπε: «Αυξάνεστε και πληθύνεστε και κατακυριεύσατε τη γη».
Ας έχουν τον φόβο σας και τον τρόμο σας όλα τα πουλιά του ουρανού, όλα τα ζώα και τα ψάρια της θάλασσας. Κάθε τι που κινείται πάνω στη γη θα είναι για τροφή σας, όπως άλλοτε σας είχα δώσει χόρτο. Μέχρι και τον κατακλυσμό φαίνεται ότι ο άνθρωπος δεν έχει την άδεια να τρώει το κρέας των ζώων. Όμως μετά τον κατακλυσμό ο Θεός του δίνει αυτή την κυριαρχία απέναντι στα ζώα και για εξυπηρέτησή του αλλά και για την τροφή του. Εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα ότι ο Θεός δίνει το δικαίωμα στον άνθρωπο να μπορεί να τρώει κρέας. Έτσι λοιπόν αυτοί οι οποίοι λένε ότι ποτέ δεν δόθηκε τέτοια εντολή, απλά κάνουν λάθος. Ο Θεός συνέχισε και είπε ότι ποτέ δεν θα ξανακάνω κατακλυσμό. Αυτή την υπόσχεση δίνω σε σένα, Νόε, και σε όλους τους απογόνους σου όσο θα υπάρχει κόσμος. Δείγμα αυτής της υπόσχεσης και μία σφραγίδα θα μπορούσαμε να πούμε είναι το ουράνιο τόξο, το οποίο εμφανίστηκε μετά τον κατακλυσμό. Το φαινόμενο αυτό παρουσιάζεται συχνά ακόμα και σήμερα μετά από βροχή, όπου μας θυμίζει την υπόσχεση του Θεού ότι δεν θα ξανακάνει κατακλυσμό και γι' αυτό εμφανίζεται το ουράνιο τόξο. Είναι το σημάδι, η σφραγίδα της ανεξικακίας του Κυρίου μας. Ο Νόε έζησε για πολλά ακόμα χρόνια μετά τον κατακλυσμό και πέθανε σε βαθιά γερατιά. Αυτά είχαμε να σας πούμε και σήμερα στο σημερινό μας επεισόδιο. Ευχαριστούμε που είσαστε κοντά μας, που στηρίζετε το κανάλι μας. Ευχόμαστε να είστε όλοι καλά. Όσοι ήρθατε για πρώτη φορά και δεν έχετε γραφτεί συνδρομητές, μπορείτε να γραφτείτε συνδρομητές στο κανάλι μας για να σας έρχονται ειδοποιήσεις από τα καινούργια βίντεο τα οποία ανεβάζουμε στο κανάλι για ψυχική και πνευματική ωφέλεια. Επίσης, όσοι θέλετε μπορείτε να το πείτε και σε φίλους και σε γνωστούς για το κανάλι αυτό. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.